Με αυτόν εδώ το βλάκα. Τι θα κάνουμε? Αυτό δεν είναι να ξεχάσει. Εγώ να το στείλουμε από εκεί που ήρθε. Να τελειώνουμε, να κλείσουμε για απόψε. Κουράστηκα. Μα τι είναι αυτά που λες? Εδώ έχουμε διάρρηξη, καραμπινάτη. Όχι και καραμπινάτη. Και χωρίς τσιλιαδόρο. Βροχικά χωρίς πυρετό δεν τα λες καραμπινάτα. Και εγώ σου λέω ότι άμα το ξεψαχνίσουμε θα βγάλουμε λαγό. Σε σημασμένος μου φαίνεται. Και εγώ θα σας λέω ότι δεν θα του βρούμε ούτε μητρό. Και πώς το ξέρεις αυτό? Το χάρισμα. Έχεις μητρό? Πού πας? Πρόσεχε. Πρόσεχε κερατά. Θέλω να πεις την αλήθεια. Πρόσεξε. Θα σε σαπίσω. Δεν έχω καθαρό τσάμι. Ορίστε, καθαρός είναι. Δεν έχει τζάμι. Και όπως τον κόβω, έχει και άρρωστη μάνα. Έχεις ρε άρρωστη μάνα? Πού το ξέρετε αυτό? Έχεις άρρωστη μάνα? Όχι. Να το ρωτήσετε λίγο. Ορίστε, έχει άρρωστη μάνα που πάσχει από καρδιά. Έχει και όπως κάτσε. Το χάρισμα για το. Ευχαριστώ. Έχει και 5 παιδιά. Έχεις 5 παιδιά ρε κερατά, ρε θηρίο. Έχεις 5 παιδιά. Πότε πρόλαβες και τα έκανες, ρε? Ναι. 5 παιδιά έχω. 3 αγόρια, 3 κορίτσια. Ρε εσύ είσαι καλός.